Λεωνίδα, καλημέρα. Στον προηγούμενο αγώνα έχεις πάει πολύ καλά, έχεις μια τρίτη θέση. Εδώ υπάρχει συναγωνισμός έντονος στην κατηγορία. Όλοι σχεδόν είναι για την πρώτη θέση. Πώς βλέπεις τα πράγματα να εξελίσσονται? Εντάξει, τα πράγματα είναι δύσκολα για όποιον κυνηγάει κάτι. Εμείς δεν κυνηγάμε τίποτα. Ένα καλό τερματισμό θέλουμε και τίποτα άλλο παραπέρα. Και μια καλή εμφάνιση του αυτοκινήτου. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Το αυτοκίνητο το έχετε φτάσει σε ένα ωραίο επίπεδο, ένα καλό επίπεδο. Νομίζω ότι σε ευχαριστεί ιδιαίτερα και αυτό. Να ευχηθούμε λοιπόν καλή τύχη για τον αγώνα αυτόν. Ήθελα να μου πεις αν θα είσαι σε άλλους αγώνες φέτος. Θα προσπαθήσουμε να είμαστε και σε άλλους αγώνες. Εύχομαι καλό τερματισμό και καλή επιτυχία σε όλους τους αγωνιζόμενους και να έχουμε όλοι ένα καλό αγώνα. Με το νούμερο 43, Λεωνίδας Τσαγκαράς με Opel Ascona Group 4 της κλάσεως ε11, έχοντας χρόνο για το πρώτο σκέλος 1:58.79.